κάτοικοι του Γέρακα. Τι, να στεγαστεί, να κλειστούν οι τοίχοι και να βγουν οι πόρτες και τα παράθυρα, να πάρει όψη. Να πάρει όψη το σπίτι και μετά να ασχοληθούμε με την ομορφιά του. Έτσι λοιπόν ήταν ο τόπος μας. Έτσι ήταν ο Γέρακας. Να λοιπόν τι παραλάβαμε πριν 4 χρόνια. Παραλάβαμε μια κοινότητα που ασχολείται μόνο με τα πιστοποιητικά και την καθαριότητα, την πλημελή αυτή καθαριότητα. Παραλάβαμε μια κοινότητα που είχε ερωταμείο μείον 3 εκατομμύρια. Παραλάβαμε μια κοινότητα που όποιος ήθελε έπαιρνε ένα μηχάνημα προεκλογικά βέβαια και έσκαβε μόνος του για να βάλει νερό αφού έδινε στον πρόεδρο τη σχετική προκαταβολή χωρίς να πάρει απόδειξη. Μια κοινότητα που οι κάτοικοι παρακολούσαν τον πρόεδρο για να τους ρίξει ένα αυτοκίνητο καλύκι αφού πληρώσουν πρώτα βέβαια. Μια κοινότητα που ήταν κατά γενική ομολογία ένας δελασπότομος. Μια κοινότητα που ο τέος πρόεδρος της κύριος Γιαννάκου καταδικάστηκε από τη σημερινή κοινοτική αρχή σε 3 διαφορετικές δίκες σε 4,5 χρόνια φυλακή για απάτη, πλαστογραφία μεταχρήσεως, υπεξαίρεση και παράβαση καθήκοντος. Και μας λένε γιατί δεν το κλείσαμε μέσα. Εμείς κύριοι το καταδικάσουμε. Άρα είναι ένοχος. Ο στόχος μας δεν ήταν να το καταδικάσουμε. Ο στόχος μας ήταν εκτός από αυτό να αποδείξουμε πώς γίνεται η σωστή δουλειά. Με ποιες διαδικασίες μπορεί να προχωρήσει και να πάει ο τρόπος μπροστά. Άρα δεν πρέπει να μας λένε δεν κλείσατε το Γιαννάκου μέσα, γι' αυτό δεν το ψηφίζουμε. Θα πρέπει να μας ψηφίσουν όλοι για το έργο που έχουμε επιτελέσει. Αυξήσαμε τον προϋπολογισμό μας κατά 500%. Τα πάντα υπολειτουργούσαν. Και αν και ήταν καινούργια η κοινότητα, δεν κατόρθωσε να ακολουθήσει τον δρόμο της προόδου, αλλά παρασύρθηκε σε λάθος επιλογές. Και έπεσε σε 100. Και για να γίνει κατανοητό αυτό που λέω, σας λέω το εξής. Η νομαρχία 30 μηχανική όλο τον χρόνο για τους 68 δήμους και κοινότητες 420 μελέτες. Δηλαδή 7 μελέτες για κάθε δήμο και κοινότητα ένα με το άλλο. Η κοινότητα Γέρακα εκείνη τη χρονιά είχε κάνει 40 μελέτες. Είχα κάνει 40 μελέτες. Όλα αυτά δεν τα αναφέρω για να εμφανίσω σαν προσωπική μου προσφορά και για να με ψηφίσεις. Για να ψηφίσετε κάτοικοι του Γέρακα. Τα αναφέρω, αλλά γιατί θέλω να πιστέψετε ότι ό,τι έκανα, το έκανα από καθήκον και αγάπη για τον τόπο αυτό που με μεγάλωσε, με σπούδασε και κοντά του, όπως όλοι σας γνώρισα ταλαιπωρίες και βάσανα. Επίσης θέλω να επισημάνω ότι τα περισσότερα από τα έργα που φτιάχτηκαν στην περιοχή μας φτιάχτηκαν από εργολάβους και από εργάτες της περιοχής μας, από την περιοχή μας. Δεν υπάρχει κάτοικος στην περιοχή μας μία υπηρεσία. Και θα αναφερθώ τώρα, θα μπορώ να είμαι όσο σύντομος, διότι ήδη θα έχετε κουραστεί, αλλά θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Θα κάνω μια αναδρομή στα έργα που έγιναν, στα τόσα πολλά έργα που έχουν γίνει την περασμένη τετραετία. Αρχίζω με την ίδρυση. Παραλάβαμε μια περιοχή που ιδρευόταν από 5 διαφορετικές ιδρυτικές εταιρείες, που εντυμένονταν στην κυριολεξία την περιοχή και έδιναν νερό στους κατοίκους με τα δίκτυα, τα σάφια, τα σκουριασμένα, τα λαθιασμένα αυτά δίκτυα που σε όλη τους την πραγματικότητα τα είδαμε κατασκάβοντας ολόκληρη την περιοχή. Σωστό, ήταν αποδεδειγμένα.
Και επειδή το γνωρίζαμε αυτό πολύ καλά, διαλέξαμε επειδή λοιπόν γνωρίζαμε πολύ καλά από που παίρναμε νερό και η πορεία μας δικαίωσε, διαλέξαμε τη δύσκολη λύση. Διαλέξαμε να κατασκάψουμε το γέλακα και να δώσουμε νερό. Έχουμε σκάψει και έχουμε δημιουργήσει ένα δίκτυο 70 χιλιόμετρων. 70 χιλιόμετρα δίκτυο νερού μέσα σε 4 χρόνια. Σας λέω και μόνο ότι οποιαδήποτε κοινοτική αρχή φτιάξει 20 χιλιόμετρα δίκτυο θα έπρεπε να είστε ικανοποιημένοι. Όμως εμείς φτιάξαμε 70 χιλιόμετρα. Διαλέξαμε λοιπόν την δύσκολη λύση και όχι την εύκολη αυτή που λένε οι διάφοροι που έχουν πράγματι, επειδή έπιναν πολλά χρόνια με σκουριασμένο νερό, έχουν σκουριασμένα μυαλά, λένε λοιπόν ότι κακώς κάναμε και σκάψαμε και σας δώσαμε νερό όπως σας δώσαμε. Εμείς λοιπόν δώσαμε το δίκτυο, κατασκευάσαμε το δίκτυο αυτό και δώσαμε στους κατοίκους όλου νερού. Διαλέξαμε λοιπόν τη δύσκολη λύση και όχι την εύκολη του να δώσουμε νερό με συνδέοντας κατευθείαν στα δίκτυα. Εκτός των 70 χιλιόμετρων νερού, δικτύου νερού, κατασκευάσαμε δεξαμενείο 800 κυβικών. Έχουμε τοποθετήσει 5 πιεστικά μηχανήματα που προωθούν το νερό προς διάφορους χώρους. Αντικαταστήσαμε επάξια μέσα σε 4 χρόνια αυτές τις συνδευτικές εταιρείες που λειτουργούσαν αρκετά χρόνια και είδαμε την περιοχή. Για τις παροχές λένε ότι πληρώσατε πολλά χρήματα. Τα νούμερα αυτά, κύριοι, που έχουμε βγάλει ήταν το κόστος. Και ξέρετε ότι από το 1983 μέχρι το 1986 όλοι οι κάτοικοι, όλοι οι κάτοικοι που έχουν ιδρυθεί από την κοινότητα και το 1983 και το 1986 πληρώνουν 20.000 παροχή. Ενώ η ΕΙΔΑ χρεώνει σήμερα 45.000 παροχή νερού. Ναι, η ΕΙΔΑ χρεώνει 45.000 και η κοινότητα Γέλακα 20. Και βέβαια δεν έγινε μόνο με τα χρήματα των κατοίκων. Η κοινότητα με την καλή διαχείριση που έχει κάνει και με την αρχή θα πρέπει να ξέρετε ότι το δίκτυο που έχουμε κατασκευάσει, εφόσον παρακολουθεί στην ΕΙΔΑΠ, θα ζητήσουμε αποζημίωση. Και αυτή η αποζημίωση θα υποστραφεί υπομορφή έργων σε όλη την περιοχή. Άρα θα ξαναφτιάξουμε και άλλα χρήματα και άλλα έργα με τα χρήματα που έχετε πληρώσει. Ύστερα το σκάψιμο αυτό που κάναμε σε όλη την περιοχή ήρθε η σειρά των δρόμων. Όλοι γνωρίζουμε πώς ήταν ο τόπος μας πριν 4 χρόνια. Όλοι ξεκινούσαμε για τη δουλειά μας όχι με 2 ζευγάρια παπούτσια όπως είπα στο Γαργητό, αλλά με 4. Όχι με 1 ζευγάρι παπούτσια, αλλά με 2. Ένα για τις λάσπες και ένα για το γραφείο. Σήμερα όλη η περιοχή έχει ένα άρτιο οδικό δίκτυο που δεν ελπίζουμε ότι έχει εξαφανιστεί η λάσπη. Έχουμε καλικοστρώσει ένα δίκτυο δρόμων 70 χιλιόμετρων. Όλο το δίκτυο του νερού το καλικοστρώσαμε. Έχουμε ασφαλτοστρώσει 25 χιλιόμετρα δίκτυο. Και πρέπει να ξέρετε και να μην ξεχνάτε ότι η περιοχή μας έχει 4.000 δρόμους. Και μόνο αυτά να είχαμε πραγματοποιήσει, θα έπρεπε να είστε και εσείς και εμείς ευχαριστημένοι. Μόνο δηλαδή την ίδρυση, τις ασφαλτοστρώσεις και τις καλικοστρώσεις θα είχαμε κάνει, θα έπρεπε να είσαστε και εσείς και εμείς να είμαστε ευχαριστημένοι. Όμως δεν σταματήσαμε εδώ.